Καλησπέρα. Σήμερα έχει μια πολύ όμορφη μέρα. Η θερμοκρασία έχει ανέβει αρκετά και έτσι αποφασίσαμε να πάρω το σκύλο μου και να βγω μια ωραία βόλτα στη φύση. Έχουμε καμιά ώρα που περπατάμε τώρα. Ο σκύλος έχει λαχανιάσει. Να το τον βλέπουμε. Εδώ. Το ίδιο και εγώ. Έχω καμιά ώρα που περπατάω. Το τελευταίο μισάωρο σαν ανηφόρα. Επί της ευκαιρίας θα μιλήσουμε για το νέο βίντεο που θα ανεβάσω, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το ψάρεμα. Πριν μερικές μέρες μας ήρθε μια action κάμερα από το ίντερνετ που είχα παραγγείλει μαζί με τον κολλητό που γυρίζουμε τα βίντεο. Έτσι πήραμε την κάμερα, πήγαμε σε κάποια παλιά αρχοντικά του 1800, σε μια παλιά συνοικία με παλιά αρχοντικά συγκεκριμένα του 1800, για να γυρίσουμε κάποια πλάνα, να δούμε αν τραβάει καλά η κάμερα. Γενικά πως είναι μια action κάμερα με ανάλυση 4K. Εκείνη τη μέρα έτυχε να δουλεύω κάποιοι γνωστοί μου, κάποια γνωστά συνεργεία, τα οποία κάναν ανακαίνιση στο συγκεκριμένο σπίτι. Και έτσι μας δώσαν την άδεια να μπούμε μέσα στο παλιό αυτό σπίτι για ένα 5 λεπτό και να τραβήξουμε κάποια πλάνα στα πολύ γρήγορα, πολύ προσεκτικά, για το σπίτι αυτό είναι αρκετά παλιό. Φυσικά να μην αγγίξουμε τίποτα από τα πλάνα, από τα πράγματα που υπήρχαν μέσα. Οπότε αυτό και κάναμε. Μπήκαμε μέσα, ανοίξαμε την έξω κάμερα, αρχίσαμε να τραβάμε κάποια πλάνα και το περίεργο είναι ότι με το που μπήκαμε μέσα άρχισε η κάμερά μας να κολλάει. Και τώρα κολλάει. Ενώ τραβούσαμε τα πλάνα μας συνεχόμενα, άρχισε να κολλάει η εικόνα. Εμείς να προχωράμε και αυτή να μην τραβάει τίποτα. Ξαφνικά να ξαναξεκολλάει και ξανατραβάει πάλι πλάνα. Αυτό διέρχεται σε όλη τη διάρκεια του βίντεο. Δεν την πειράξαμε καθόλου, τρέφησαμε έτσι. Και το δεύτερο περίεργο που είδαμε εκείνη τη μέρα είναι ότι η μπαταρία ενώ ήταν γεμάτη, ξαφνικά άρχισε να τελειώνει. Δεν τελειώνει. Στα επόμενα 5 λεπτά που γίνει το βίντεο, η έξω κάμερα έμεινε μπαταρία. Τώρα δεν υπονοούμε ότι το σπίτι αυτό είναι στοιχειωμένο. Φυσικά και δεν πιστεύουμε στα φαντάσματα. Δείτε το βίντεο εσείς, κρίνετε από μόνοι σας. Αλλά είναι ένα περίεργο γεγονός που. Μια περίεργη ιστορία, μπορούμε να αφηγηθούμε, ξέρω εγώ. Βγαίνοντας από το σπίτι, συναντήσαμε κάποιους γείτονες και έτσι μας δόθηκε η ευκαιρία να μάθουμε την ιστορία του σπιτιού. Από τα λίγα που μας είπαν λοιπόν οι γείτονες, το σπίτι αυτό είναι του 1800, άνοικε στον κύριο Νικόλαο Πάλα, ο οποίος ήταν αλατοποιός στο επάγγελμα, χωρίς παιδιά, και αργότερα αφού πέθανε, άφησε το σπίτι αυτό στην ανήψιά του. Την κυρία Νίκη Πάλα, και αυτή άκλητη στο επάγγελμα, η οποία από ό,τι μας είπε ήταν πολύ κλειστός άνθρωπος και δούλευε στην 33η ταξιαρχία, μέσα στα απόρριτα έγγραφα. Τώρα δεν ξέρω τι εννοούν ακριβώς απόρριτα έγγραφα του στρατού. Πάντως μας είπα χαρακτηριστικά ότι η κυρία ήταν πολύ κλειστή, είχε πολύ μεγάλη περιουσία, δεν είχε φίλους, μοναχικός άνθρωπος. Πριν 3 χρόνια μας είπαν ότι τη βρήκανε νεκρή μέσα στο σπίτι της. Οπότε τα ανήψια της δώρισαν το σπίτι στην εκκλησία, γι' αυτό γινόταν καθαρισμός του σπιτιού και συντήρηση. Βλέποντας το βίντεο θα δούμε μια φωτογραφία μέσα. Πιστεύω, δεν είμαι σίγουρος, ίσως είναι η ίδια η κυρία Νίκη Πάλα που έχει το σπίτι. Δείτε το βίντεο από μόνοι σας και κρίνετε εσείς τι μπορεί να είναι αυτό. Είναι ένα στοιχειωμένο σπίτι, είναι απλά χαλασμένη κάμερα, δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να είναι. Εμείς στείλαμε την κάμερα για φτιάξιμο. Βασικά αυτή την ξαναφορτίσαμε, δεν έτυχε να μας ξανακάνει προβλήματα η κάμερα, αλλά καλό κακού ενημερώσαμε τους τεχνικούς που την πήραμε και τη στείλαμε. Μας είπαν οι άνθρωποι ότι θα μας την αντικαταστήσουν, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Εγώ συνεχίζω τη βόλτα με το σκύλο. Να το ο σκύλος. Έχει λαχανιάσει λίγο, δεν ξέρω το τι έχει δει. Αυτά από μένα. Ελπίζω σας αρέσει το βίντεο. Εμείς θα συνεχίσουμε τη βόλτα μας εδώ με το Ρόκι. Αν σας αρέσει αυτό που βλέπετε, προτείνετε το σε κάποιον φίλο σας, εδώ στο κανάλι μας. Κάντε μας κάποιο like, κάποια ερώτηση. Έχουμε όλη την καλή διάθεση να απαντήσουμε σε τίποτα απορία και να έχετε. Αυτά από μένα. Θα τα ξαναπούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο μας. Γεια σας.